Σκέψου λίγο, πότε ήταν η τελευταία φορά που ένιωσες χαρά χωρίς κανέναν λόγο? Όχι επειδή κέρδισες κάτι, όχι επειδή έκανες like σε ένα post, απλά χαρά, σαν να βρίσκεις ένα κέρμα στο δρόμο και νιώθεις πλούσιος. Η αληθινή αυθόρμητη χαρά έχει χαθεί γιατί η ζωή μας είναι γεμάτη checklists, deadlines και συνεχείς συγκρίσεις με άλλους. Το μυαλό μας έχει μάθει να ψάχνει πάντα λόγους για να νιώσει καλά. Έτσι αγνοούμε τις μικρές στιγμές που θα μπορούσαν να μας κάνουν πραγματικά χαρούμενους. Σκέψου το σαν να έχεις μια τσάντα γεμάτη σοκολάτες και ξεχνάς να τις φας. Οι μικρές απολαύσεις χάνονται μέσα στην καθημερινότητα. 3 απλά βήματα για να ξαναβρεις χαρά χωρίς λόγο. Πρώτον, στάσου για 1 λεπτό και παρατήρησε κάτι απλό. Τον ήλιο, έναν ήχο, ένα χαμόγελο γύρω σου. Δεύτερον, κάνε κάτι αστείο μόνο για σένα. Χόρεψε, τραγούδα, γέλα χωρίς λόγο. Τρίτον, κατέγραψε τις μικρές στιγμές χαράς. Θα αρχίσεις να τις βλέπεις παντού και θα ανακαλύψεις ότι η ζωή είναι γεμάτη απλά δώρα. Μόλις το κάνεις, θα νιώσεις ότι δεν χρειάζεσαι τίποτα για να χαμογελάς. Αν θες να μάθεις πώς να ξαναβρίσκεις την αυθόρμητη χαρά και να γελάς χωρίς λόγο, κάνε follow για περισσότερα hacks ζωής. Ναι, πότε ήταν η τελευταία φορά που ένιωσες χαρά χωρίς λόγο? Μην ψάχνεις πολύ, ίσως η χαρά σε περιμένει στο επόμενο δευτερόλεπτο.